Είναι λίγο τρομακτικό να περπατάς πάνω στη γραμμή, πάνω στη γέφυρα. Από αυτό εδώ το τούνελ περνάει το τρένο. Εμείς πάμε να εξερευνήσουμε λίγο αυτό το τούνελ. Τα πλάνα που θα δείτε καταγράφηκαν τέλη Δεκεμβρίου, όταν ο οδοντοτός λειτουργούσε κανονικά. Αν και σήμερα η λειτουργία του έχει σταματήσει, σας μεταφέρω την εμπειρία, ακριβώς όπως τη βίωσα τότε. Σε μια διαδρομή που πλέον έχει αλλάξει. Καλημέρα. Σήμερα είμαι στο Βουραϊκό. Ήρθα να κάνω ένα πολύ ωραίο μονοπάτι στα Καλάβρητα εδώ, στον Οδοντοτό. Και θα ξεκινήσω από Ζαχλωρού, από Μεγασπήλαιο, και θα κατευθυνθώ προς Διακοφτό. Είναι πάρα πολύ ωραία η διαδρομή και θα την κάνουμε μαζί. Δεν επέλεξα τυχαία αυτή τη διαδρομή. Πριν από 10 χρόνια, εδώ έκανα το πρώτο μου μεγάλο βήμα, μόνη μου. Ήταν μια δύσκολη απόφαση τότε. Όπως δύσκολη απόφαση ήταν και το ξεκίνημα αυτού του καναλιού σήμερα. Γι' αυτό που θέλω να σας πω είναι να μην φοβάστε, να τολμάτε. Να τολμάτε και θα τα καταφέρετε. Εδώ είμαστε στο κέντρο του χωριού του Ζαχλωρού. Από εδώ παίρνεις το μονοπάτι και για το Μέγα Σπήλαιο, τη μονή του Μεγάλου Σπηλαίου. Ωραία. Ουσιαστικά το πιο ωραίο κομμάτι του Φαραγγιού είναι από τη Ζαχλωρού ή αλλιώς Μεγασπήλαιο μέχρι τα Νιάματα. Είναι το στενό κομμάτι του Φαραγγιού. Εδώ έχει και μία ταβέρνα, την ταβέρνα Ρομάτζο, που ουσιαστικά είναι μέσα στο Φαράγγι. Είναι πολύ όμορφα, είναι απέναντι από το σταθμό. Τώρα σε λίγο θα περάσει και το τρένο που έρχεται από Καλάβρητα προς Διακοφτό. Μόλις περάσει το τρένο θα ξεκινήσουμε και εμείς την πορεία μας πίσω του προς τα κάτω για να περάσουμε από το πιο στενό και ωραίο κομμάτι του Φαραγγιού, όπως σας είπα. Είμαι στο Βουραϊκό, στη διαδρομή που κάνει ο Οδοντοτός Σιδηρόδρομος από Καλάβρητα προς Διακοφτό. Εδώ περίπου είμαστε στη μέση της διαδρομής.
ο οδοντοτός στο κέντρο στις γραμμές που βοηθάει το τρένο να ανέβει την ανηφόρα. Το φαράγγι είναι υπέροχο. Αυτό το μονοπάτι το είχα κάνει πρώτη φορά πριν από 10 χρόνια. Ήταν η πρώτη διαδρομή, το πρώτο μονοπάτι που έκανα έτσι μόνη μου. Μου ήταν λίγο δύσκολο να πάρω την απόφαση να ξεκινήσω να περπατάω μόνη μου στα βουνά. Αυτό ήταν το πρώτο μονοπάτι. Και ήταν λίγο φοβιστικό. Φοβόμουν τη διαδρομή, σκυλιά, διάφορα. Αλλά δεν είναι τίποτα. Τελικά. Μία απόφαση είναι που πρέπει να την πάρουμε. Πρέπει να βρίσκουμε τρόπο ό,τι μας κρατάει πίσω να το αφήνουμε πίσω. Φόβο, ανασφάλειες, αναβλητικότητα. Πρέπει να τα κλειδώνουμε και να φεύγουμε. Ο Οδοντοτός φτιάχτηκε το 1893 εκεί Χαϊριλάου Τριτούπου. Τον σχεδίασα μεγάλη μηχανική και είναι από τους πιο στενούς σιδηροδρόμους παγκοσμίως. Έχει 75 εκατοστά άνοιγμα η γραμμή. Γι' αυτό και τα βαγόνια του είναι πάρα πολύ μικρά και πολύ στενά. Την κατασκευή την ανέλαβαν Ιταλοί τεχνίτες που είχαν δουλέψει σε παρόμοια δύσματα έργα στις Άλπεις. Το έργο ήταν να ολοκληρωθεί σε 10 μήνες, αλλά πήρε πολύ περισσότερο χρόνο. Διήρκησε 5 χρόνια και κόστισε το τριπλάσιο της αρχικής πρόβλεψης, περίπου 5 εκατομμύρια φράγκα. Τα εγγένεια του Οδοντοτού έγιναν τον Μάρτιο του 1896 και ο πρώτος επιβάτης ήταν ο βασιλιάς Γεώργιος ο Α. Μία απόφαση είναι. Μία απόφαση να σηκωθείς από τον καναπέ. Έτσι το έκανα κι εγώ πριν από 10 χρόνια. Όταν ξεκίνησα μόνη μου τις διαδρομές και τα μονοπάτια. Στην αρχή η πρώτη βόλτα ήταν μέχρι το πάρκο, κάτω από ένα δέντρο. Είχα ξαπλώσει κάτω από ένα δέντρο και το κοίταζα και θυμάμαι ότι με έκανε να νιώθω γαλήνια και όμορφα. Είναι ανηφορική διαδρομή και λαχανιάσα.
Η δεύτερη φορά πήρα το αυτοκίνητο και πήγα μέχρι τη θάλασσα. Ξάπλωσα στην παραλία, πήρα ένα βιβλίο, διάβασα και είδα πόσο με ηρεμεί το κύμα. Η τρίτη φορά ήταν εδώ. Είχα ανέβει Καλάβρητα με κάποιους φίλους που πήγαιναν χιονοδρομικό και εγώ πήρα την απόφαση να έρθω να κάνω το μονοπάτι του Βουραϊκού. Έλεγξα τη διαδρομή με τα τρένα. Είναι πολύ σημαντικό αν θέλετε να κάνετε αυτό το μονοπάτι, γιατί σε κάποια σημεία είναι πάρα πολύ στενό το πέρασμα που περνάει το τρένο και δεν θα πρέπει να διασταυρωθείς κάπου που μπορεί να μην έχεις χώρο να περάσει. Επίσης περνάει και από αρκετές γέφυρες και κάποια τούνελ, τα οποία κυριολεκτικά ξύνουν τον τοίχο, το τρένο. Το συνολικό μήκος της διαδρομής από το Διακοφτό έως τα Καλάβρητα είναι 22 χιλιόμετρα και θεωρείται η θεαματικότερη των Βαλκανίων. Το Φαράγγι είναι γεμάτο με καταράκτες, σπηλιές και οργιώδη βλάστηση, όπως βλέπετε. Ο ποταμός Βουραϊκός πήρε το όνομά του από μια αρχαία πόλη που υπήρχε εδώ στην περιοχή, τη Βούρα. Το σύστημα του οδοντοτού ανάμεσα στις γραμμές χρησιμοποιείται μόνο στα κομμάτια που υπάρχει πολύ μεγάλη κλίση του εδάφους. Φτάνει και το 17% σε κάποια σημεία. Εδώ τώρα βρισκόμαστε στο πιο στενό κομμάτι της διαδρομής, που παλιά το λέγανε Διαβολοποριά. Είναι το πιο στενό σημείο του Φαραγγιού και εδώ είναι και το πιο εντυπωσιακό κομμάτι. Είναι το κομμάτι Πόρτες. Γενικά όλη η κατασκευή έγινε με απόλυτο σεβασμό στο τοπίο. Έχουν χρησιμοποιήσει πέτρες και ξύλα από εδώ, από την περιοχή. Τα τούνελ έχουν ανοιχτεί με το χέρι, όπως και διάφορα σημεία από τα οποία περνάει το τρένο και έπρεπε να αλλαξευθούν, έχουν αλλαξευθεί όλα αυτά με το χέρι. Όπως βλέπετε εδώ μπροστά το βράχο και στη συνέχεια το τούνελ που θα δούμε. Θέλω να σας αναφέρω κάτι πραγματικά εντυπωσιακό που είχα διαβάσει, ότι το κόστος μεταφοράς 1 κιλού σιταριού από την Οδυσσό της Ρωσίας μέχρι το λιμάνι του Αιγείου ήταν το μισό από ό,τι κόστιζε η μεταφορά του σιταριού από τα Καλάβρητα στην Αθήνα. Και αυτός ήταν και ο λόγος που αποφάσισε η κυβέρνηση του Χαρίλαου Τρικούπη να φτιάξει τον οδοντοτό σιδηρόδρομο για να μπορούν οι κάτοικοι της περιοχής να αναπτυχθούν οικονομικά. Από αυτό εδώ το τούνελ περνάει το τρένο. Εμείς πάμε να εξερευνήσουμε λίγο αυτά το τούνελ.
Ναι! Ναι! Το τούνελ που είναι δεξιά μου, το βράχο μάλλον που είναι δεξιά μου, περνάει το τούνελ του τρένου. Και κάποιον ακούω στο βάθος, μάλλον κάποιον κάνει το μονοπάτι. Α, κόσμος! Γεια σας! Γεια σας! Εδώ δεξιά μου είναι και το τούνελ που περνάει το τρένο. Είδατε, έρχεται κόσμος στο τούνελ και στη διαδρομή. Αυτό είναι το σημείο πόρτες. Εδώ υπάρχουν αυτές οι μεγάλες πόρτες. Που εδώ περνάει το... Και ο λόγος ύπαρξής τους, το φαράγγι του Βουραϊκού ήταν η μοναδική οδός που επικοινωνούσε το Διακοπτό με τα Καλάβρητα. Αυτές οι πόρτες λοιπόν εξυπηρετούσαν για 3 λόγους. Ο κύριος λόγος ήταν για να εισπράττουν τους φόρους, τα διόδια δηλαδή, για όσους ήθελαν να διασχίσουν το φαράγγι με τα πόδια ή με ζώα. Αυτό το κομμάτι εδώ που είναι το πιο στενό ήταν και το πιο κατάλληλο για να μπορούν να εισπράξουν τους φόρους. Επίσης και για θέμα ασφάλειας, επειδή το πέρασμα είναι πολύ στενό και σε κάποια σημεία είναι επικίνδυνο, δεν μπορούν να περνάνε ταυτόχρονα και ζώα ή άνθρωποι την ώρα που περνάει το τρένο. Γι' αυτό το λόγο, για να μην έχουν ατυχήματα, κλείνανε τις πόρτες και έτσι δεν μπορούσε να περάσει κάποιος. Και ο τρίτος λόγος είναι η προστασία από εισβολής. Ήταν ένα οχυρό για τα Καλάβρητα. Αυτό εδώ το κομμάτι είναι από τα πιο αγαπημένα μου της διαδρομής. Πιστεύω είναι το πιο όμορφο κομμάτι της διαδρομής. Και το πιο τρομακτικό βέβαια, γιατί περνάς πάνω από γέφυρες και από κάτω βλέπεις το γκρεμό μέσα στο φαράγγι, αλλά είναι πολύ ωραίο, πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Είναι λίγο τρομακτικό να περπατάς πάνω στη γραμμή, πάνω στη γέφυρα. Πρέπει να τρέξω λίγο για να προλάβω το τρένο. Θα περάσει σε μισή ώρα. Φτάνω στο χωριό Ζαφλωρού. Αχ, τι όμορφο μονοπάτι.
Απίστευτο το φεράκι, απίστευτο φεράκι. Πανέμορφο. Και τώρα θα πάρω το τρένο από Μέγα Σπήλαιο για Καλάβρητα. Μία. Έρχεται το τρένο. Θα πάρω τώρα το τρένο από εδώ, από το χωριό, από το Μέγα Σπήλαιο, από το σταθμό μέχρι Καλάβρητα, γιατί είναι πολύ ωραία και διαδρομή με το τρενάκι. Να το, καταφτάνει. Όπως είδατε, η εμπειρία δίπλα στις γραμμές ήταν μαγική. Δυστυχώς, ο οδοντοτός αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί, οπότε αν αποφασίσετε να κάνετε τη διαδρομή, ενημερωθείτε πρώτα για την κατάσταση της γραμμής, του μονοπατιού. Το βίντεο αυτό ας μείνει μία ανάμνηση μιας όμορφης περίοδου στο Βορραϊκό. Εμείς θα τα πούμε στην επόμενη εξόρμησή μας. Σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ που είστε εδώ.